Κύριε Βαρβιτσιώτη, τον αναπληρωτή Υπουργό Εξωτερικών. Υπουργέ, καλησπέρα, τι κάνετε, καλά είστε? Καλησπέρα σας. Λοιπόν, μαθαίνω, εσείς μου απαντήσετε, μαθαίνω από κάτι φήμες ότι είστε είναι πολύ ψηλά οι μετοχές σας. Αυτή τη βαθμολογία που βάζει το επιτελικό κράτος, μην απαντήσετε εσείς, εγώ το μαθαίνω. Λοιπόν, ότι οι μετοχές σας έχουν ανέβει πολύ. Εγώ κάνω ρεπορτάζ, δεν κάνετε εσείς, κυβερνάτε. Λοιπόν, πάμε. Αυτό τα πιάνουμε τώρα στο ρεπορτάζ. Πάμε τώρα στα άλλα ρεπορτάζ. Αυτά που ισχύουν σίγουρα και το είδα και έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον και για τη χώρα μας έχει ενδιαφέρον. Είχατε σήμερα μια τηλεδιάσκεψη με την αναπληρωτή με την Υπουργό Ευρωπαϊκών Υποθέσεων της Γαλλίας. Σας ζητώ συγγνώμη. Και βέβαια είναι στο πλαίσιο της Ελληνικής Προεδρίας του Συμβουλίου της Ευρώπης. Αυτό που έχει ενδιαφέρον όμως, κύριε Βαρβιτσιώτη, πέρα από το τι είπατε μαζί της, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι ότι αύριο έχουμε και μια τηλεδιάσκεψη των Υπουργών Ευρωπαϊκών Υποθέσεων. Και όπως καταλαβαίνετε, η συζήτηση που ανοίγει τώρα είναι σε αυτή την κούρσα. Εμείς τι θέση θα πάρουμε και τι θα αποκομίσουμε, με δεδομένο ότι η συζήτηση που ανοίγει πλέον, ευτυχώς, δεν είναι τόσο για την υγεία που φαίνεται ότι κρατάμε καλούς ρυθμούς και μακάρι όλοι το θέλουμε αυτό να τους κρατήσουμε, είναι για την οικονομία και την επόμενη μέρα. Πώς το βλέπετε και με βάση την αυριανή τηλεδιάσκεψη, θα πάρουμε κάτι, να το πω εγώ απλά, το οποίο θα μας δώσει κάποια ανάσα? Κοιτάξτε, αυτό το οποίο συζητήσαμε και με τη Γαλλίδα Υπουργό είναι το εξής. Ότι πρέπει να καταστήσουμε σαφές, και η χώρα μας είναι αυτή που πρέπει να το πει στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο αύριο, πρέπει να καταστήσουμε σαφές ότι τα 500 δισεκατομμύρια που συμφώνησαν Μακρόν και Μέρκελ δεν είναι η οροφή των ευρωπαϊκών χρηματοδοτήσεων που περιμένουμε να δούμε, αλλά είναι η βάση πάνω στην οποία μπορούμε να κτίσουμε. Και αυτό γιατί υπάρχει μια αντίληψη αυτή τη στιγμή στις Βρυξέλλες ότι εντάξει, οι μεν τσιγκούνιδες, οι φιδωλοί τέσσερις, η Αυστρία, η Ολλανδία, η Σουηδία και η Φιλανδία, λένε ότι εντάξει, μηδέν σε επίπεδο επικορογήσεων. Και από την άλλη υπάρχει η Γερμανία και η Γαλλία, οι οποίες συμφωνούν στα 500. Ας βρούμε τη μέση οδό ανάμεσα στα δύο. Δεν είναι αυτή η συζήτηση. Η συζήτηση είναι ότι η Γερμανία έρχεται και συμφωνεί με όλες τις χώρες, μεταξύ των οποίων και η Ελλάδα, που είχαν ζητήσει μια γενναία πολιτική χρηματοδοτήσεων από πλευράς Ευρώπης για τα επόμενα δύο χρόνια, για να ανατάξουμε τις δημένες συνέπειες του κορονοϊού. Και αυτό πρέπει να καταστεί σαφές αύριο σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Νομίζω ότι θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον η αυριανή συζήτηση. Και νομίζω ότι θα στείλει ακριβώς αυτό το μήνυμα προς τους τέσσερις φιδωλούς, οι οποίοι επιμένουν ότι οποιαδήποτε χρήματα δοθούν θα πρέπει να συνοδεύονται από τα αντίστοιχα μνημόνια. Κύριε Βαρβιτσιώτη, επειδή έχετε εμπειρία και έχετε συμμετάσχει και σε πολλές άλλες τηλεδιασκέψεις και έχετε πλέον και την εικόνα από τις προηγούμενες, τι πιστεύετε, αν το πάρουμε σαν ρεπορτάζ, τι πιστεύετε ότι θα ήταν το θετικό σενάριο για εμάς? Δηλαδή, εσείς αύριο τι θα ζητήσετε για εμάς? Εμείς θα ζητήσουμε να κτιστεί πάνω σε αυτή την πρόταση, την πολιτική πρόταση της Γαλλίας και της Γερμανίας, ναι, η οποία αφορά στο παραγωγικό μέλλον της Ευρώπης. Δεν είναι μόνο στα χρήματα, αλλά έχει μια συνολική διάρθρωση αυτή η πρόταση, που λέει ότι πρέπει να ενισχύσουμε τους τομείς τους οποίους έχουμε ανάγκη, πρέπει να ξαναστήσουμε την παραγωγική μας βάση, ώστε να είναι η Ευρώπη αυτάρκης. Ακόμα, ας πούμε, παραδείγματος χάρη, το θέμα της αυτοκινητοβιομηχανίας της Ευρώπης. Ότι θα πρέπει το σύνολο των εξαρτημάτων τα οποία χρησιμοποιούνται στην αυτοκινητοβιομηχανία να παράγονται μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Να μην περιμένουμε πράγματα τα οποία καθυστερούν την παραγωγή και παράγονται σε τρίτες χώρες. Ή ακόμα στο υγειονομικό υλικό, το οποίο είδαμε. Αυτό το βιώσαμε. Πολύ μεγάλη, που το βιώσαμε. Ότι δεν φτιάχνουμε μάσκες, δεν φτιάχνουμε αναπνευστήρες, δεν φτιάχνουμε γάντια. Έχουμε ξεχάσει πολλά πράγματα τα οποία θα έπρεπε να μπορούμε να τα φτιάξουμε στην Ευρώπη, να είναι ανταγωνιστικά και να εξυπηρετούν τις δικές μας ανάγκες. Και παράλληλα με τους δύο κεντρικούς στόχους, που είναι ο ψηφιακός μας μετασχηματισμός και το θέμα της κλιματικής αλλαγής. Κύριε Βαρβιτσιώτη, να κάνουμε δηλαδή πιο πράσινη την Ευρώπη. Αν αυτοί οι τέσσερις τσιγκούνιδες, όπως τους χαρακτηρίσετε και όπως τους χαρακτηρίζει και ο ευρωπαϊκός τύπος, επιμείνουν. Άκουσα τον κύριο Κούρτς, ο οποίος μας είχε αποθεώσει στο κομμάτι της διαχείρισης του μεταναστευτικού στον Εύρο, να λέει ότι καλή αλληλεγγύη, αλλά πρέπει να δούμε και τους λαούς των χωρών μας. Γι' αυτό, ναι, βοήθεια, αλλά όχι δωρεάν. Αν επιμείνουν αυτοί, plan B υπάρχει? Γιατί φαντάζομαι ότι, όχι φαντάζομαι, τέτοιες αποφάσεις, όπως όλοι ξέρουμε, απαιτούν ομοφωνία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν παίρνονται με πλειοψηφία. Ξεκάθαρα απαιτούν ομοφωνία. Θα σας πω ότι μία ενδιαφέρουσα αλλαγή είναι ότι η Ουγγαρία,
η οποία δεν έχει πληγεί πολύ από την κρίση, διότι δεν, είναι, δεν έχει υποστεί το παραγωγικό της κομμάτι σοβαρή ζημιά, όπως έχει υποστεί το παραγωγικό τομέας του Νότου. Εμάς, ας πούμε, που έχουμε τον τουρισμό να συμμετέχει σε 22% του ΑΕΠ, έχουμε υποστεί πολύ μεγάλη ζημιά. Το ότι ξεκινάμε τον Ιούλιο έχοντας καταγράψει ουσιαστικά μια πολύ χαμηλή πτήση έως μηδενική πτήση τους τρεις προηγούμενους μήνες, είναι ένα από σοβαρό χόντικα. Ο κύριος Τουρνάρα σήμερα στη Βουλή είπε ότι ο τουρισμός συμμετέχει 8,5% στο ΑΕΠ, όχι 22%. Κοιτάξτε, 8,5% άμεσα. 8,5% άμεσα. Οι άνθρωποι του τουρισμού πολλαπλασιάζουν. Αυτό λένε ότι ο πολλαπλασιαστής του τουρισμού στο ΑΕΠ είναι περίπου 2,5 φορές. Γι' αυτό είναι 40 δις τελικά. Είναι 40 δις αυτά που παίρνουμε τελικά. Πάντως παίζει 18 μακάρι, μακάρι, 40 δις είναι με τον πολλαπλασιαστή που λέει ο Υπουργός. Με το 2,2. Τα καθαρά, ο κύριος Τουρνάρας είπε ότι είναι 18. Και η γυναίκα που ράβει τις κουρτίνες σε ένα ξενώνα, λεφτά είναι και αυτά. Είναι 40 δις στο τέλος. Okay. Κύριε Βαρβιτσιώτη, μια που είμαστε εκεί, επειδή ξέρω ότι ασχολείστε από την αρχή και ξέρουμε όλοι, το λέμε καθημερινά, ότι μεγάλες αγορές είναι Γερμανία, Βρετανία, Γαλλία. Καλή είναι η φίλη μας οι Σέρβοι, αγαπητή είναι η φίλη μας από το Ισραήλ και η Κύπρη, αλλά είναι λίγοι. Βλέπετε αυτές οι αγορές να ανοίγουν πριν τις 15 Ιουλίου ή θα πάμε καλύτερα να περιμένουμε τον Αύγουστο να μην έχουμε ελπίδες? Κοιτάξτε, εγώ μίλησα σήμερα στο BBC και δέχτηκα την ερώτηση, μα πώς θα είναι ασφαλής ο Βρετανός ο οποίος θα έρθει στην Ελλάδα? Δεν φοβάστε για τους κατοίκους των νησιών? Αν έρθουν 9 εκατομμύρια και 1% είναι μολυσμένοι από τον ιό, συζητάμε για 90.000 ανθρώπους. Υπήρχε δηλαδή ένα κλίμα τρόμου. Μας είχε δώσει αυτό το νούμερο και ο κύριος Μαγιορκίνης από την Επιτροπή όμως, που δεν είναι στο BBC. Δηλαδή θέλω να πω ότι είναι και το γιατί. Αναφέρθηκε στις δηλώσεις του κύριου Μαγιορκίνη η συντάκτρια του BBC. Ακριβώς αυτό. Λοιπόν, η απάντηση ήταν πάρα πολύ απλή. Ότι κοιτάξτε, σε ό,τι αφορά τη Μεγάλη Βρετανία, που είναι όντως η δεύτερη μεγαλύτερη μας αγορά σε τουρίστες, η ίδια η Μεγάλη Βρετανία έχει επεκτείνει το καθεστώς της καραντίνας για όσους γυρνάνε, για όσους Βρετανούς γυρίσουν από διακοπές ενδεχομένως στην Ελλάδα σε 15 μέρες, μέχρι τα μέσα για άλλον 1,5 μήνα. Δηλαδή πάμε έως τον Ιούλιο. Είναι μια κατάσταση στην οποία η κάθε χώρα το αντιμετωπίζει διαφορετικά. Με τη Γερμανία ενδεχομένως να μπορούμε να βρούμε ένα διαφορετικό τρόπο συνεννόησης. Υπάρχουν χώρες και αγορές οι οποίες σιγά σιγά, δειλά-δειλά, φαίνονται πολύ πιο σημαντικές αν δείτε τα νούμερα, όπως οι χώρες των Βαλκανικών χωρών ή οι χώρες των πρώην Ανατολικών χωρών, οι οποίες δεν έχουν επιδημιολογικά φαινόμενα τόσο κακά, δεν φαίνεται να έχουν επηρεαστεί τόσο πολύ από τον ιό και στους οποίους θα πρέπει να στρέψουμε την προσοχή μας. Να κάνουμε. Ξέρετε, ο τουρισμός είναι ένα δυναμικό προϊόν. Μπορεί να μην έρθουν τόσοι Γάλλοι ή τόσοι Βρετανοί και να μπορέσουμε να φέρουμε ανθρώπους από την Τσεχία ή την Ουγγαρία που ενδεχομένως κάποτε να τους φαινόμασταν ακριβοί και γιατί θα κάνουμε ανταγωνιστικά πακέτα να μπορούν και αυτοί να έρθουν. Έχει σημασία όμως ότι ξεκινάμε μέσα Ιουνίου, με 1η Ιουλίου, ξεκινάμε από μηδενική βάση. Δηλαδή έχουμε μπροστά μας 9 εκατομμύρια άνθρωποι, λοιπόν, είναι ρεαλιστικό στόχος. Δεν ξέρουμε να πούμε ούτε εκατομμύρια, ούτε λοιπόν, χιλιάδες, ούτε εκατοντάδες. Πάμε λίγο τώρα, γιατί πρέπει να φέρετε ένα πιστικό πακέτο και δεν το λέω τυχαία αυτό. Πρέπει να σας πω τι λένε και η πρώτη εικόνα έτσι που έχουμε από το Ζάπιο και από τις δηλώσεις για το νέο πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ. Το μένουμε όρθιοι δύο, όπως το λέει ο κύριος Τσίπρας. Σας λέω το βασικό σχήμα που λέει ότι το σχέδιο της δικής σας κυβέρνησης είναι η διάλυση της εργασίας. Το λέει από το πρωί και ο κύριος Χαρίτσης πριν την παρουσίαση του προγράμματος. Και ακούσαμε επίσης από τον κύριο Τσίπρα να λέει ότι η συλλογική αισιοδοξία δεν πρέπει να συντριβεί στο όνομα μιας νέας κανονικότητας. Εννοεί ουσιαστικά αυτή τη λιτότητα, αυτό που έχει πει και ο κύριος Γεωργιάδης ότι όλοι θα χάσουμε από λίγο, που έρχεται την επόμενη μέρα. Ο ΣΥΡΙΖΑ έρχεται και κολλάει επίσης σε αυτό ότι εσείς έχετε σχέδιο να διαλύσετε τον κόσμο της εργασίας. Τι θα απαντήσετε σε αυτό? Καταρχάς, εμείς επιβάλαμε στην Ευρώπη τον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζουμε αυτή την κατάσταση του lockdown σε σχέση με την εργασία. Ήμασταν οι πρώτοι που φτιάξαμε τα προγράμματα πάνω στα οποία ακολούθησαν όλες οι υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες. Αυτό δεν έχει ακουστεί. Αλλά η Ελλάδα είναι η πρώτη χώρα που έκανε τη μορφή της επιδοτούμενης εργασίας έτσι όπως διήρκησε αυτό το τρίμηνο. Και νομίζω ότι δείξαμε το δρόμο ώστε και οι εργαζόμενοι να μην χάσουν την ασφάλεια
της δουλειάς τους και οι επιχειρήσεις που δεν λειτουργούσαν να μην αναγκαστούν να προβούν σε απολύσεις. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι ο τουρισμός, η ύφεση θα φέρουν συνέπειες στην οικονομία. Δεν θέλουμε να εξοραίσουμε καμία εικόνα. Όμως το να συζητάμε ότι υπάρχει σήμερα ένα καινούριο λεφτόδεντρο από το οποίο θα μπορέσουμε να πάρουμε δισεκατομμύρια για να τροφοδοτήσουμε αυτά τα οποία λέει ο κ. Τσίπρας, δεν νομίζω ότι μπορούμε να το βρούμε πουθενά στον πλανήτη. Μάλιστα. Και να σας πω και κάτι ακόμα, το οποίο με έχει έτσι εντυπωσιάσει. Από τη μία θέλουμε να επιστρέψουν οι άνθρωποι στις δουλειές τους και από την άλλη τους λέμε όχι, θα καθίσετε σπίτια σας, να κοιτάζετε τα παιδιά σας γιατί θα κρατάμε τα σχολεία κλειστά. Αντιδρούνε και στο άνοιγμα των σχολείων που άνοιξαν πάρα πολύ καλά τα γυμνάσια και τα λύκεια, αντιδρούνε στην τηλεμάθηση για όσα παιδιά δεν πρέπει να πάνε ή δεν θέλουν οι γονείς τους να πάνε στο σχολείο. Αντιδρούνε δηλαδή σε οτιδήποτε καινούργιο έρχεται με ένα συλλογικό όχι. Και το μόνο το οποίο λένε είναι να συνεχίσουν να κάθονται στα σπίτια τους και να πληρώνει ο κρατικός κορβανάς, ο οποίος όμως στερείται εσόδων λόγω του ότι δεν κινείται η οικονομία. Πάντως, κύριε Βαρβιτσιώτη, και την επόμενη μέρα θα πρέπει να έχετε πραγματικά πιστικά στοιχεία με δεδομένο ότι έχει σηκώσει πάρα πολύ τους τόνους η αντιπολίτευση. Παίρνω όμως την πρώτη εικόνα. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι σοβαρά και όχι στα πλαίσια της παραπολιτικής συζήτησης, γιατί είναι εθνικό θέμα και μας αφορά όλους. Και παίρνω μία φράση όχι του εσωτερικού και αυτή τη συζήτηση που άνοιξε εδώ, από τον Τούρκο πρέσβη σήμερα σε σχέση με όσα μάθαμε το Σαββατοκύριακο για τον Εύρο. Λέει λοιπόν ο Τούρκος πρέσβης στην Αθήνα ότι μιλάμε για τεχνικής φύσεως θέμα και όχι συνοριακή διαφορά. Για όλα όσα έγιναν το Σαββατοκύριακο στον Εύρο, που ακούσαμε και από την αντιπολίτευση μέχρι και ότι χάσαμε εδάφη. Και θέλω να μας πείτε εσείς και με βάση την εικόνα που έδωσε και ο Τούρκος πρέσβης, ποια είναι η εικόνα σήμερα με το θεσμικό σας ρόλο. Δεν θα ακούσω τον Τούρκο πρέσβη για να σας πω ότι τέτοιου είδους διαφορές στην κήτη του ποταμού κάθε άνοιξη φαίνονται. Υπάρχει όταν υποχωρούν σιγά σιγά τα νερά. Αρχίζουν λοιπόν και φαίνονται η καινούργια κήτη του ποταμού. Γιατί ο ποταμός πλημμυρίζει πολύ μεγάλες εκτάσεις. Αυτό μία επιτροπή κάθε χρόνο καλείται να κάνει αυτές τις διευθετήσεις. Αν αυτό λοιπόν το οποίο συμβαίνει από το 1923 μέχρι σήμερα το θεωρούμε ότι είναι απώλεια εθνικών εδαφών, νομίζω ότι έχουμε παρερμηνεύσει την πραγματικότητα. Και δεν θα ήθελα να βλέπω ανθρώπους οι οποίοι έχουν διαχειριστεί την εξωτερική πολιτική της χώρας και θεωρούσαν τους εαυτούς τους επαρκείς να δέχονται άκρητα έτσι, τέτοιου είδους ειδήσεις χωρίς να μιλήσουν καν με τους ανθρώπους της περιοχής. Μάλιστα. Άρα φαντάζομαι ότι αυτή η αιχμή σας αφορά την αξιωματική αντιπολίτευση, κύριε Βαρβιτσιώτη, γιατί κυρίως από εκεί σηκώθηκε το ζήτημα. Μα εγώ άκουσα και τον κύριο Κοτζιά, ο οποίος είπε κάτι αντί. Εντάξει, δεν είναι και πολύ μακριά από το ΣΥΡΙΖΑ, κύριο Κοτζιά. Ακούσαμε και από το Κίνημα Αλλαγής που ζήτησαν ενημέρωση. Καταρχάς θα δώσετε ενημέρωση. Η ενημέρωση θα γίνει αύριο. Υπάρχει προγραμματισμένη συνεδρίαση της επιχειρήσης. Δηλαδή όλα έχουν να κάνουν με το πού στέκονται τα νερά κάθε χρόνο για αυτό το πράγμα κουβεντιάζουμε. Εντάξει. Να το πω απλά. Κοιτάξτε, απλά. Το σύνορο της Ελλάδος, επειδή ακριβώς μπορεί να λέμε δεν είναι ο Εύρος, αλλά είναι και ο Εύρος και αλλάζει η γεωγραφία κάθε χρόνο λόγω της κήτης του ποταμού. Το νερό το ξέρετε ότι δεν είναι ένα ριάκι. Ναι, όχι, αυτό γίνεται. Το είπε και ο αντιδήμαρχος περιοχής εκεί. Πάντως, κύριε Βαρβιτσιώτη. Αυτό το ξέρουμε λοιπόν και γίνεται κάθε χρόνο. Δεν είναι λίγο προβληματικό να την πατάνε πολιτικοί από fake news και να πιστεύουν ότι χάσαμε 16 στρέμματα ελληνικού εδάφους. Έχει γίνει ξανά τέτοια ιστορία με το μεταναστευτικό. Πάλι κάποιοι την πάτησαν από fake news. Είναι λίγο προβληματικό με το που εμφανίζεται ένα fake news κάποιοι να σπέβδουν είτε να το υιοθετήσουν είτε να επιχειρηματολογήσουν είτε να απαντήσουν επί αυτού. Εγώ θα σας έλεγα ότι υπάρχουν, την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε Εθνικό Συμβούλιο Εξωτερικής Πολιτικής. Αυτή τη εβδομάδα θα έχουμε ενημέρωση της Βουλής από τους δύο υπουργούς και εξωτερικών και άμυνας. Υπάρχουν λοιπόν όλα τα μέσα της ελληνικής πολιτείας να δώσει τις σωστές απαντήσεις. Τώρα, αν θέλουν κάποιοι, επειδή δεν βρίσκουν περιθώριο για αντιπολίτευση, να ανεβάσουν τόνους σε κάποια θέματα προσπαθώντας να παρουσιάσουν μια εικόνα μιας κυβέρνησης που υποχωρεί σε όλα τα μέτωπα, ενώ έχει αποδείξει το ακριβώς αντίθετο, με συγχωρείτε, αλλά αυτοί κρίνονται από τον ελληνικό λαό για τη σοβαρότητά τους, την ευθυκρισία τους και τα επιχειρήματα που χρησιμοποιούν. Μάλιστα. Κύριε Βαρβιτσιώτη, θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Να σας ευχηθώ καλή δύναμη και καλή επιτυχία για όλους μας αύριο. Να είστε καλά. Γεια σας. Ευχαριστώ.